Και εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Μακρύ και από το ακροατήριο ζήτησε το λόγο ο κύριος Ζανάκης. Ελάτε στο μικρόφωνο παρακαλώ. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρος. Εν πρώτης θέλω να απευθυνθώ στον Πρόεδρο ότι χάνει να είμαι μέλος της Επιτροπής του Σταδίου. Άκουσα προς απογοήτευσή μου τον κύριο Πρόεδρο να λέει ότι πήραμε μια ομόφωνη απόφαση για την έγκριση του προϋπολογισμού του Σταδίου. Εγώ προσωπικά δεν είμαι υπογεγραμμένος πουθενά. Είμαι στη διάθεση, το γνωρίζει όλος ο κόσμος, είμαι στη διάθεση και του Σταδίου και ολοκλήρου του όποιος μου τη ζητήσει και εγώ προσωπικά δεν έχω ιδέα. Ήρθα εδώ για να ενημερωθώ για το προϋπολογισμό του Σταδίου. Πρώτο, δεν ξέρω αν είναι η ώρα να προσχολήσω το σώμα το τι συμβαίνει εκεί πέρα στο Στάδιο. Μπορώ να συνεχίσω, κύριε Πρόεδρος. Κύριε Ζανάκη, στον απολογισμό, τώρα ζητάμε τον προϋπολογισμό. Ήδη υπόθηκαν κάποια θέματα πολύ σοβαρά από τον Πρόεδρο. Επειδή τα θέματα της σημερινής ένταξης είναι πολλά, παρακαλώ πολύ την κατανόησή σας. Σαν μέλος λοιπόν της Επιτροπής του Σταδίου, δεν είμαι ενήμερος. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Ζανάκη. Κύριε Βασιλεδάκη, θέλετε τον λόγο. Και προχωράμε λοιπόν, αφού ολοκληρώθηκαν οι ερωτήσεις τοποθετήσεις, στην ψήφιση της έγκρισης του προϋπολογισμού του Αθλητικού Κέντρου Καρπάθου. Ορίστε, υπάρχει η μειοψηφία, ομόφωνα λοιπόν. Ορίστε, παρακαλώ, μα ρωτάω κύριε Χατζηκοστή. Θα προχωρήσουμε στην κυρία Πρόεδρε, κύριο Ζανάκη, να τοποθετηθεί. Ας πάμε λοιπόν στην ουσία. Όταν έρχεται ένα μέλος του. Για να μην παραξηγάει ο κύριο Βασιλαράκη και τον τόνο τη φωνή μου. Όταν έρχεται ένα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου και λέει: εγώ δεν έχω λάβει γνώση του προϋπολογισμού. Θέλετε απλά δημοτικό σύμβουλο να ψηφίσει. Πέστε μου. Μάλιστα. Τι να πω εγώ στο Δημοτικό Συμβούλιο. Τίποτα. Έχετε ένα μέλος και σας λέει ότι δεν έλαβα γνώση, δεν είναι ομόφωνος. Να πω εγώ ναι. Με την ψήφο σας λοιπόν θα καταλάβει το Δημοτικό Συμβούλιο τη θέση σας. Κατάλαβε. Να προχωρήσουμε λοιπόν σε ψηφοφορία. Ο κύριος Τσακουνιαράκης Μιχαήλ. Ναι. Ναι. Ο κύριος Λάμβρος Ηλίας. Ναι. Ναι. Ο κύριος Ανδρέου Νικόλαος. Ναι. Ναι. Ο κύριος Μισήλιος Εμμανουήλ. Ναι. Ο κύριος Γεργατσούλης Γεώργιος. Ναι. Ναι. Ο κύριος Ισαμής Γεώργιος. Ναι. Ναι. Ο κύριος Τούμα. Ναι. Ναι. Ο κύριος, συγγνώμη, ο κύριος Μακρύς. Ναι. Ο κύριος Χατζηκοστής Αριστίδης. Ναι. Όχι. Και ο κύριος Πανός δεν είναι εδώ. Και η πρόεδρος, ναι. Κατά πλειοψηφία λοιπόν το Δημοτικό Συμβούλιο εγκρίνει τον προϋπολογισμό έτους 2010 του Αθλητικού Κέντρου του Δήμου Καρπάθου. Και προχωράμε στο τρίτο θέμα.